Είτε εξαρτησία στο πίσω στο φόνο και νομίζετε ότι είναι ιταλική πίτσα, εγώ αυτή τη συγκαλιά σας δώσω, είμαστε και λεπτό, είμαστε την παλιά, σε το μέσα, για να δεις. Ένα κιλό αλεύει. Τι είναι αυτό τώρα? Ζήμη πίλα, έλα. Για όλες τις κρίσεις. Ή και Αμερικής ακόμα, ναι. 15 γραμμάρια λάθη. 10 γραμμάρια ζάχαρη. 100 γραμμάρια λάδι. Τι λάδι δηλαδή? Ή 100 γραμμάρια βούτυρο, να θέλουν να κάνουν αφράτη συνδεσί. Το ένα ή το άλλο. Ή το ένα ή το άλλο. Λάδι θα μας δείξει το τραγανή σύνη, βούτυρο, μόνο ναι, ναι. Βούτυρο φυσικό. Μαρτεσίνη, φρέσκο. Μου. Μπε. Ένα κουταλάκι του γλυκού ξύλου. Λευκό. Γενικά θέλει λευκό ξύδι όταν βάζουμε το ξύδι. Και πάντως, κανονικό δεν είναι το σύνδεση. Μπαλσάμικο. Μα είναι πολύ ταχύα δηλαδή. 40 έως 50 γραμμάρια μαγιάνο που φρέσκια. Και μισό λίτρο περίπου νερό. Νερό πάμε. Μόνο τώρα, το καλοκαίρι πάμε ή πάμε διαφορετικά. Το αλεύει ήταν Αμερικής ή Αμερικής ή και όλες τις κρίσεις. Μπορούμε να πούμε να κάνουμε και μια πρόσμιξη. Να αφαιρέσουμε 200 γραμμάρια από το αλεύρι που έχουμε και να βάλουμε 200 γραμμάρια κίτρινο αλεύρι. Καλά βάζουμε. Ή και στο νερό. Και στο νερό, που είναι μισό λίτρο, μπορεί να βάλουμε τα 250 γραμμάρια σπράιτ και τα 250 νερό. Είναι η στραγανή. Ναι, ή πύρα. Ή πύρα. Μπορεί να βάλει ένα σπράιτ, γιατί δεν είναι το αγραγικό θέλουμε. Μπορεί να βάλει και λίγο Όχι. Σόδα με αγραγικό. και με πειρά. Ή πήρα και νερό, στάμε. Μπορούμε να δημόσουμε και σχέτο με πύρα. Μισό λίτρο πήρα. Και να μην βάλεις μαγιά. Όχι. Μαγιά θα χώρουμε. Να μην βάλεις μαγιά. Δεν τα πήρουμε όλα. Όταν βάζεις πύρα στο σπράιτ και με σπράιτ να μην βάλουμε μαγιά. Δεν θα τα πάω τώρα. Μαγιά είναι απαραίτητη. Λοιπόν, ζυμώνουμε όλα τα υλικά μαζί. Μια εύπλαστη ζύμη. Μετά τη μαγιά. Βγάζουμε από το μίσερ. Αφήνουμε 2-3 λεπτά να συγχωραστεί, δεν το αφήνουμε πολύ. Κόβουμε τα παλάκια που θέλουμε. Πόσο είναι και το σημαντικό της μια φτάρας. Ανάλογα από τα πράγματα. Και
Πόσα γραμμάρια βάζουμε στο ζυμάρι της πίτσας για την οκτάρα? Πόσο χρησιμοποιούμε? Λοιπόν, κάποιοι Ιταλοί χρησιμοποιούν από 80 γραμμάρια μέχρι και 150. Εμείς στην Ελλάδα χρησιμοποιούμε 200-250. Κόβουμε, είπαμε, στρογγυλοποιούμε, τα κυλούμε σε πλευράνι μέσα με λίγο αλευράκι και απευθείας στο ψυγείο μέσα, έτσι. Δεν το θέλουμε καν έξω. Εάν βγάλουμε στο 1 κιλό, βγάλουμε πόσο βγάζουμε? 4. Πόσο γραμμάρια το θέλει, περίπου 6. Και στη 12 πόσο βγάζουμε? Κόβουμε, στρογγυλοποιούμε. Εάν δεν τα δουλέψουμε όλα αυτά, στη 12 αν δεν τα δουλέψουμε 6 παλάκια, 6 παλάκια, 3-20, να κάνουμε αυτές τις κλασικές και 200 με οκτάρα, οκτάρες. Και 80 με 150 Αν Ιταλοί. δουλέψουμε 2, θα τα πέσουμε μέσα στο ψυγείο. Για τουλάχιστον 4 θεωρήσεις να οριμάσει λιγάκι μέσα στο ψυγείο σκεπασμένο με νευράνι, έτσι. Τα άλλα 4 στην κατάψυξη μέσα, καν δεν τα αφήνουμε έξω, έτσι. Και τα συντηρούμε στην κατάψυξη μέσα. Για 1 μήνα. Έχω τα σημάδια που τα δουλεύουμε στην κατάψυξη. Για 1 μήνα και για 2 μήνες. Το πολύ εσύ. Η μετακτήση μαγεία και μας λέγεται. Να το κάνουμε μπαλάκι, να βάλουμε στο ψυγείο και εκείνη την μέρα μπορούμε να το Γρήγορες διαδικασίες, έτσι. Δεν το αφήνουμε μισή ώρα το ζυμάρι μας να πάρει μαγιά. Κόβουμε, λάβουμε, δίνουμε τα 2 ζυμαράκια στο ψυγείο μέσα για 3-4 ώρες να οριμάσει καλά και να μας αυτό. 3-4 ώρες πόσο μπορούμε στο ψυγείο. Ναι, αν δεν την κάνουμε εκείνη την ώρα, εσύ. Έχουμε κάποια έτσι. Εγώ στο σπίτι παίρνω μια λεκάνη, μόνο και βάζω ένα ψήφο. Κρατάει ο λεκάνης παλιά στην εβδομάδα. Παίρνεις κάθε μέρα όσο παίρνεις ανοίγεις και φτιάχνεις την πίξη και ψήφις. Μια μισή εβδομάδα και στο ψυγείο. Και βάζω ένα σκεπασμένο. Όταν δεν το σκεπάσεις, θέλει μια κρούστα. Βάζεις την κρούστα, την πετάς και παίρνεις αυτό είναι. Το χειμώνα το καλοκαίρι δεν κρατάει. Δεν ανοίγεται απευθείας, έτσι. Δεν το ανοίγεις απευθείας. Το αφήνουμε να ξεκουραστεί το ζυμάρι μας. Δεν πρόκειται να ανοίξει. Δεν θα ανοίξει. Από το ψυγείο που βγάζουμε και κανονικά να ανοίγουμε και το αφήνουμε 5 λεπτά να σπάσει λίγο η παπαγιά. Αλευράκι και ανοίγουμε. Όταν θέλει το κάνεις λεπτό που είπατε. Αν δεν μπορείς να το πετύχεις να το βρεις, αν δεν το πλάσεις. Για να μην φουσκώσει και γίνει πολύ αφρά. Δεν βάζεις λάδι για βούτυρο. Βάζεις λάδι για βούτυρο. Με τα γραμμάρια θα πηγαίνει. Κάνουμε τα γραμμάρια πάνω. Με λίγα γραμμάρια Όσο πιο πολύ να ανοίξεις, παίρνει και γίνεται καλό. Καλό. Πόσο ώρα αν θα κάποια απορία αυτό υποθέτει να δοκιμάσει το σύνδεσμο. Να ευχαριστούμε τον κύριο Νίκο σήμερα γιατί εγώ σήμερα τον... Εδώ έκανε, εγώ σήμερα δεν ασχολήθηκα εδώ, απλώς έπρεπε εγώ πρέπει να είναι στο πρώτο που λέω με το παιδί. Εγώ σήμερα ήμουν αγούνα, έτσι, έφτιαξε τα μαγειρέ, ανέβασα τις έξια. Αλλά με το παρικάρι κάναμε συμβούλιο. Πήγα να κάνω έξι.
Ωραία είναι.